Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μία συνταγή παραδοσιακή λαδένια κιμόλου. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας και να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Μια μεγάλη παρέα σας περιμένει εκεί. Πάμε λοιπόν να σας δείξω τα υλικά για τη λαδένια κιμόλου. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 600 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Θα βάλουμε 20 γραμμάρια ζάχαρη, 10 γραμμάρια αλάτι, μπορείτε να το μειώσετε αν δεν το θέλετε πολύ αλμυρό, 10 γραμμάρια μαγιά, 1,5 φακελάκι περίπου, ξερή μαγιά, ανακατεύουμε λιγάκι, λίγο πιπέρι, λίγο θυμάρι. Στα νησιά υπάρχει άφθονο το θυμάρι, οπότε θα βάλουμε θυμάρι. Αν δεν έχετε βάζετε ρίγανη. Ανακατεύουμε. ...350 γραμμάρια νερό. Το νερό μας να είναι χλιαρό. Και εδώ έχουμε 50 γραμμάρια ελαιόλαδο. Έξτρα παρθένο ελαιόλαδο. Πάμε να ζυμώσουμε. Είναι η ελληνική πίτσα, η οποία έχει ξεκινήσει από την Κίμολο, έτσι. Την έχουν πάρει και άλλα νησιά. Ξέρω ότι τη φτιάχνουν και στη Σέριφο. Όμως έχει ξεκινήσει από εκεί, από Κίμολο. Και πιστέψτε με, δεν έχει τίποτα να ζηλέψει από τις ιταλικές πίτσες. Έχουμε φτιάξει ένα ζυμαράκι το οποίο σίγουρα κολλάει στα χέρια, έτσι. Θα βάλουμε λίγο ελαιόλαδο. Θα μαζέψουμε το ζυμαράκι μας. Θα σκεπάσουμε και θα το αφήσουμε να διπλασιαστεί. Αφήσαμε το ζυμαράκι μας, διπλασιάστηκε. Σε ένα ταψί θα βάλουμε ελαιόλαδο. Θα πάρουμε το ζυμάρι μας. Και εφόσον μιλάμε για παραδοσιακή συνταγή, δεν την πειράζουμε. Δηλαδή, βάζουμε αυτά που λέει η συνταγή. Τώρα, από εκεί και πέρα, αν σε κάποιους δεν αρέσει το κρεμμύδι και αυτό, το κρεμμύδι ή και τα άλλα υλικά που θα μπουν, μπορείτε να τη φτιάξετε, αλλά δεν θα είναι λαδένια κιμόλου. Εντάξει. Και καλό είναι να το τονίζετε για να μην χάνετε η παράδοσή μας. Να μην χάνονται οι συνταγές μας. Λοιπόν, την απλώσαμε. Έχω κόψει κρεμμύδι στον κόφτη, έτσι, γιατί δεν θέλουμε να είναι διαφορετικά μεγέθη. Θέλουμε να έχουμε ένα μέγεθος για να μπορέσει να ψηθούν όλα τα υλικά μας ομοιόμορφα. Απλώνουμε. Να πάει παντού. Ωραία. Εγώ έχω βρει ντοματίνια, έτσι, μπορείτε να βάλετε ντομάτα κανονική, δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. Εγώ βρήκα ντοματίνια και βάζω ντοματίνια.
αυτή είναι η λαδένια, η παραδοσιακή λαδένια Κιμόλου. Έτσι τώρα θα βάλουμε αλάτι. Πιπέρι. Θυμάρι, το οποίο είναι άφθονα στα ελληνικά νησιά. Και γιατί τη λέμε λαδένια? Γιατί από πάνω θα μπει λάδι. Τώρα, από εδώ και πέρα, σε όσους δεν αρέσει το κρεμμύδι, έτσι, μπορείτε να βάλετε ελιά, μπορείτε να βάλετε πιπεριές, μπορείτε να βάλετε οτιδήποτε σας αρέσει, έτσι, όμως δεν θα είναι λαδένια. Και καλό είναι να το λέτε. Λοιπόν, αφήνουμε 10-15 λεπτά να φουσκώσει, ανάβουμε το φούρνο μας στους 200 βαθμούς αντιστάσεις και θα φουρνίσουμε. Λοιπόν, αυτή είναι η λαδένια Κιμόλου, είναι έτοιμη, θα την αφήσετε λιγάκι να κρυώσει και τρώμε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!